Ναι, πάμε. Πάμε. Γιατί κάνετε τόση φασαρία? Εμείς ποτέ δεν κάναμε πολύ φασαρία. Ναι, ισχύει. Γιατί. Να τι κάνω εγώ ακούσατε? μια ερώτηση. Ποιος θα πληρώσει? Εμείς? Ναι, ίσως. Γιατί, ρωτάτε. Α, εντάξει τότε. Ωραία. Πάμε να φύγουμε. Ναι, πάμε. Οκ, φεύγουμε. Φτάσαμε. Πάμε. Ναι, εσείς καθίστε εδώ, εμείς πάμε να δούμε τι θα πάρουμε. Εντάξει. Λοιπόν, Λοιπόν, κάτι. πάμε. Λοιπόν, εγώ παίρνω αυτή τη τσάντα. Ωραία, εγώ δεν θέλω τσάντα, θα τα βάλουμε στην ίδια. Ναι. Ωραία. Αυτό. Αυτό εδώ. Αυτό και Οπα. Λοιπόν, και αυτό δεν μου αρέσει και τόσο. αυτό πάμε να το δοκιμάσω. Το δοκιμάσω για να δούμε. Ωραία. Δεν μου αρέσει και τόσο βέβαια. Οκ. Εμείς να το πάρουμε για καμιά μπιζάμα, για κάτι. Εντάξει, για καμιά βραχερή μέρα, καλό είναι μωρέ. Έλα. Οκ, πάμε να φύγουμε. Ναι, να πληρώσουμε πρώτα. Ναι. Ωραία. Ωραία, αυτά θέλουμε. Ναι. Με κάρτα. Με κάρτα ή μετρητά? Με κάρτα. Ωραία. Ωραία. Τέλεια. Πάμε Φεύγουμε. σπίτι. Βασικά εσείς κρατήστε. Ναι. Άντε καλά εμείς. Ωραία, πάμε. Και εδώ. Ναι, ωραία. Εσείς πάλι καθίστε εδώ, θα έρθουμε εμείς. Όχι, εμείς θέλουμε να πάρουμε κανένα κινητό. Αν έχει. Ή τάμπλετ. Δεν ξέρουμε. Ναι. Ωραία, οπότε πάμε όλοι μαζί. Νομίζω ότι θα έχει και λάπτοπ αν δεν έχει τάμπλετ. Παιδιά, θα βάλουμε λίγο το χέρι τώρα για να τους πάρουμε όλους μαζί. Πάρει τους άλλους δύο. Ωραία, εμείς πάμε να χαζέψουμε. Εσύ τι κάνεις με την κλάστρα? Μου άρεσε, είπα λίγο να γίνω κι εγώ eco-friendly, πώς τα λένε. Καλά, εμείς θα χαζέψουμε εδώ. Καλά, εμείς πάμε να δούμε τίποτα να έχει εδώ πέρα. Ναι. Βασικά, θέλουμε κάποιον βραστήρα, καμιά κούπα, κάτι. Τώρα είναι μυστήρα, δεν θα τον θέλαμε. Να σου πάρουμε, μωρέ, καλού κακού. Ωραία. Αυτό το λάπτοπ καλό είναι. Εγώ θα πάρω και αυτό το κινητό. Εγώ θα πάρω το άλλο κινητό και για να γίνω και φωτογράφιαρ θα πάρω αυτή τη ροζ τη μηχανή. Έβγαλε και φωτογραφία. Δεν δικό μου στη ροζ τη μηχανή. Μ' άρεσε. Δεν μ' αρέσει η μαύρη. Α, καλά, την άνεσαι. Έλα να το φτιάξουμε. Βάλ τα δωράκι.